Είμαστε στη 12η εκπομπή του Building the Future και σήμερα έχουμε τη χαρά να είμαστε στα γραφεία της Χέλαστρον. Θα μιλήσουμε μαζί με τον πρόεδρο της Χέλαστρον, τον κύριο Μάνο Βράιλα. Κύριε Βράιλα, ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας καλέσατε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ για αυτήν την ευκαιρία που μου δίνετε να παρουσιάσω την Έλαστρον, η οποία είναι η ένωση των ελληνικών εταιριών αυτοκινητοδρόμων με διόδια. Θα θέλαμε να μας πείτε ποια είναι η Χέλαστρον και γιατί δημιουργήθηκε. Η Έλαστρον ιδρύθηκε το 2014, την εποχή που τελειώνανε ή πλησιάζαν προς το τέλος τους η κατασκευή των αυτοκινητοδρόμων που είχαν δημοπρατηθεί η κατασκευή τους το 2008 περίπου σε όλη την χώρα και η οποία κατασκευή είχε σταματήσει λόγω της οικονομικής κρίσης που ζήσαμε όλοι και φαινόταν τότε ότι θα ξεκινήσουν σύντομα ο κόσμος, θα δει τα καλά αυτών των έργων και τη σπουδαιότητά τους για την εθνική οικονομία και κυρίως για την ασφάλεια των χρηστών, που αν με ρωτήσετε θα σας πω και μερικά πράγματα γι' αυτό. Αποτελείται από τις εταιρείες, τα ονόματά τους είναι η Νέα Οδός, η Κεντρική Οδός, η Ολυμπία Οδός, η Εγνατία Οδός, η Αυτοκινητόδρομη Αιγαίου και ο Μορέας. Και φυσικά η Νέα Αττική Οδός, όπως τη λέμε πλέον. Μέλος μας είναι και η Γέφυρα, η οποία λειτουργεί και συντηρεί ένα μικρού μήκους μεν έργο σε σχέση με τους άλλους αυτοκινητοδρόμους, αλλά ένα έργο το οποίο είναι ένα παγκόσμιο τεχνικό επίτευγμα. Αυτά είναι τα μέλη μας. Εκπροσωπούμε την Ελλάδα στην Ευρωπαϊκή Ένωση Αυτοκινητοδρόμων, την ΑΣΕΚΑΠ. Μάλιστα αυτή την εποχή είναι και πρόεδρος της ΑΣΕΚΑΠ Έλληνας, μέλος του συνδέσμου. Είναι ο κύριος Κωνσταντίνος Κουτσούκος, είναι αυτή την εποχή ασκεί την προεδρία της ΑΣΕΚΑΠ, και την οποία είχε ασκήσει επίσης και ο κύριος Χαλκιάς Βασίλης, ο οποίος ήταν μάλιστα εκτός από πρόεδρος της ΑΣΕΚΑΠ, είχε διατελέσει και πρόεδρος στην Αμερικάνικη εταιρεία αυτοκινητοδρόμων με διόδια, που δεν είναι μόνο αμερικάνικη, είναι παγκόσμια. Όπως βλέπετε λοιπόν, οι Έλληνες εκπρόσωποι των εταιριών έχουν μια διεθνή εμπειρία, μεταφέρουν την τεχνογνωσία στη χώρα, αυτός ήταν ο σκοπός, και προβάλλουν και το έργο της Ελλάδος στα διεθνή φόρα. Τι είναι κλειστός αυτοκινητόδρομος και τι είναι αυτό που τον ξεχωρίζει από τους υπόλοιπους οδικούς άξονες? Κλειστός αυτοκινητόδρομος είναι καλή ερώτηση. Είναι ένας δρόμος ο οποίος είναι απολύτως μη προσπελάσιμος σε οποιονδήποτε, είτε είναι άνθρωπος, είτε είναι όχημα, είτε είναι ζώο. Στον αυτοκινητόδρομο μόνο οι χρήστες μπορούν να μπουν. Είναι περιφραγμένος, δεν μπορεί να μπει κανείς παρά μόνο από τις εξόδους, τους κόμβους, και είναι επίσης ελεγχόμενος πλήρως με κάμερες, με κέντρα ελέγχου κυκλοφορίας, τα οποία παρακολουθούν ανά πάσα στιγμή τι γίνεται σε όλο το μήκος, και εάν υπάρχει οποιοδήποτε συμβάν, από ένα απλό έμεινε κάποιος από λάστιχο ή από βενζίνη έως ατύχημα ή δυστυχώς και δυστυχήματα, πολύ λίγα αλλά συμβαίνουν, είναι πάντα σε 24ωρη παρακολούθηση και άρα αμέσως μπορεί να επέμβει. Οι εταιρείες, όλες οι εταιρείες παραχωρήσεων έχουν πατρόλ, τα οποία είναι 24ωρη λειτουργίας, περνάνε πάνω κάτω στον δρόμο, ενημερώνουν για όλα τα συμβάντα και την τροχέα, η οποία έχει αρμοδιότητα. Δεν έχουν οι παραχωρησιούχοι και θέλω να το τονίσω αυτό. Στον δρόμο έχουν αρμοδιότητα να κλείσουν ή να ανοίξουν ένα δρόμο η τροχέα. Και επίσης στα συμβάντα τα σοβαρά έρχεται και η πυροσβεστική, η οποία είναι παρούσα φυσικά και στις σύραγγες όλες. Μου δίνει τη ευκαιρία που είπαμε για την πυροσβεστική να πω ότι έχουμε πλέον σαν χώρα, ίσως δεν το ξέρει ο κόσμος, ένα εκτεταμένο δίκτυο σειράγκων και μάλιστα με τις τελευταίες τεχνικές προδιαγραφές. Οι αυτοκινητόδρομοι στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι 2.200 και σε σύντομο χρονικό διάστημα θα φτάσουν τα 2.500 χιλιόμετρα. Οι δε σύραγγες, επειδή έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια, είναι όλες διπλές, δίδυμες σύραγγες, δηλαδή δεν συναντώνται τα αντίθετα ρεύματα κυκλοφορίας. Έχουν ενώσεις μεταξύ τους ώστε να υπάρχουν διαφυγές σε περίπτωση που αμυγέννητο γίνει ένα συμβάν. Και φυσικά εννοείται ότι έχουν ιδιαίτερα κέντρα ελέγχου οι σύραγγες και αυτόνομα συστήματα ηλεκτρομηχανολογικά για εξαερισμό, για ειδοποίηση για αν κάτι δεν πάει καλά και ούτω καθεξής. Άρα έχουμε ένα δίκτυο που για τη χώρα είναι τεράστιο σε σχέση με τις άλλες ευρωπαϊκές. Μπορεί να είμαστε και η τρίτη, τέταρτη χώρα στην Ευρώπη σε σύραγγες. Όταν προσθεθούν δε και του ΒΟΑ και σύραγγες, που είναι περίπου 40 χιλιόμετρα στο μέλλον, μπορεί να είμαστε και δεύτεροι στην Ευρώπη σε σύνολο σύγχρονων σειράγκων.
Δεν υπάρχει καμία σύραγγα μονής κατεύθυνσης, όπως θα θυμούνται ίσως οι παλαιότεροι του Mont Blanc, που ήταν η μεγαλύτερη σύραγγα της Ευρώπης, που τώρα αντικαθίσταται με μια καινούρια βέβαια, διπλή, αλλά η Ελλάδα τις έχει ήδη όλες τις σύραγγες. Γιατί πληρώνουμε διόδια και γιατί σε άλλες χώρες βλέπουμε να μην γίνεται κάτι τέτοιο? Να σας πω, πρώτα απ' όλα δεν πληρώνουμε όλοι διόδια. Έτσι, πληρώνουν μόνο οι χρήστες του αυτοκινητοδρόμου, δηλαδή οι οδηγοί, είτε είναι γιοταχή οδηγοί, είτε είναι φορτηγά. Οι αυτοκινητόδρομοι, να σας πω, είναι φτιαγμένοι, δεν είναι για να κυκλοφορείς από το ένα χωριό στο άλλο, είναι να κυκλοφορείς από πόλη σε πόλη και από λιμάνι, σε λιμάνια, σε αεροδρόμια, για να διευκολύνουν τις εμπορευματικές μεταφορές και φυσικά και τα ταξίδια αναψυχής με ασφάλεια. Η ελληνική αυτοκινητόδρομη είναι μέρος του TEN-T, είναι το διευρωπαϊκό δίκτυο αυτοκινητοδρόμων και πληρούν όλες τις προδιαγραφές και τις ευρωπαϊκές. Άρα δεν πληρώνουν όλοι. Πληρώνουν μόνο αυτοί που χρησιμοποιούν τον αυτοκινητόδρομο. Η γιαγιά που είναι από την Κρήτη δεν πληρώνει για αυτόν που περνάει από τον αυτοκινητόδρομο της Κεντρικής Ελλάδος ή την Ιόνια Οδό. Πληρώνει μόνο αυτός που τη χρησιμοποιεί. Αυτό είναι μια γενική αρχή. Δηλαδή ο χρήστης πληρώνει. Όπως υπάρχει αρχή, ο ρηπαίνων πληρώνει. Αυτά είναι αρχές της Ευρώπης, ευρωπαϊκές, τις οποίες η Ελλάδα υποστηρίζει προφανώς, υποχρεωτικά κιόλας. Και άρα δεν επιβαρύνει ο Έλληνας φορολογούμενος για τη χρήση αυτών των δρόμων. Με τα λεφτά αυτών των διοδίων, εκτός του ότι αποπληρώνονται οι επενδύσεις που έχουν γίνει, που είναι κατά το μεγαλύτερο μέρος ιδιωτικές επενδύσεις, δηλαδή οι δρόμοι όλοι αυτή τη στιγμή αποπληρώνουν δάνεια για την κατασκευή. Εκτός όμως από την κατασκευή, κύριε Καναγιάννη, που φυσικά είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο, οι δρόμοι στην Ελλάδα μπορεί να έχουν κοστίσει 6-7 δισεκατομμύρια, έτσι, που είναι κυρίως, όπως είπα, από ιδιωτικά κεφάλαια, συνεπικουρούμενα από κεφάλαια κυρίως ευρωπαϊκά αλλά και εθνικά. Το σημαντικό γεγονός, το οποίο δεν υπάρχει πουθενά αλλού παρά μόνο στους αυτοκινητοδρόμους, είναι η λειτουργία και η συντήρηση. Όπως είπα και προηγουμένως, συνεχώς ο δρόμος λειτουργεί επί 24 ώρου βάσεως, συντηρείται συνεχώς με βάση συγκεκριμένους δείκτες, KPIs τα λέμε, για το πόσο είναι η φθορά που έχει γίνει στο οδόστρωμα, ποια είναι η αντοχή τους, όλα αυτά είναι συστηματικά παρακολουθούνται και κάθε τόσο, αν βλέπετε που γίνονται έργα και μπορεί να δυσανασχετεί κανείς, εγώ θα έλεγα ότι πρέπει να χαίρεται κανείς. Δηλαδή, όταν δεν βλέπεις να γίνεται έργο, όταν περάσεις ένα δρόμο που είναι κακοσυντηρημένος, δεν έχει γίνει ποτέ έργο, δεν μιλάς καθόλου. Μιλάς όταν σε εμποδίζει εκεί που πήγαινες κάποτε με 40-50 χιλιόμετρα την ώρα και τώρα πας με 110. Σε ενοχλεί που σε ένα σημείο, γιατί οι αποκλεισμοί των δρόμων δεν είναι παραπάνω από 1 χιλιόμετρο, δηλαδή υπάρχουν κανονισμοί για αυτά. Άρα, εγώ θα έλεγα στους χρήστες να χαίρονται όταν βλέπουν και να μην δυσανασχετούν γιατί θα χάσουν 5 λεπτά από τη διαδρομή. Ας αναλογιστούν πόσο χρόνο θέλανε πριν γίνει αυτός ο δρόμος. Κύριε Καραγιάννη, με ρωτήσατε και γιατί δεν πληρώνουν στην Ευρώπη διόδια. Να σας πω, πρώτα απ' όλα, σε λίγες χώρες της Ευρώπης δεν πληρώνουν διόδια στους αυτοκινητοδρόμους. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η Γερμανία και εσχάτως η Ισπανία. Να σας πω τις δύο αυτές περιπτώσεις. Πρώτα απ' όλα, στην Γερμανία δεν έχει καμία σχέση η ελληνική οικονομία με τη γερμανική και γι' αυτό έχουν τα κονδύλια και τα πληρώνει το δημόσιο. Στην Ελλάδα αυτοί οι δρόμοι χτιστήκανε με πολύ κόπο και σε περίοδους που το ελληνικό κράτος δεν είχε λεφτά για να τα χρηματοδοτήσει. Όπως προανέφερα, οι δρόμοι έχουν χρηματοδοτηθεί κατά 70-80% από ιδιωτικά κεφάλαια. Δεν θα είχαμε αυτούς τους δρόμους σήμερα αν ήταν να τους κάνει το δημόσιο. Άρα τα διόδια αποπληρώνουν την κατασκευή. Στην Ισπανία, που επίσης κάποιοι δρόμοι, όχι όλοι, είναι χωρίς διόδια πλέον, ήταν πολιτική απόφαση την οποία έχουν μετανιώσει ικτρά στην Ισπανία, διότι οι δρόμοι από τότε που εδώ και 1-2 χρόνια, κάποιοι δρόμοι, όχι όλοι, δεν έχουν διόδια, είναι σε απελπιστική κατάσταση. Η κίνηση έχει επιβαρυνθεί πάρα πολύ από τα φορτηγά κυρίως, που παλαιότερα χρησιμοποιούσαν παράπλευρους δρόμους. Και στην Ευρώπη που πηγαίνω και μου μεταφέρω τα μηνύματα, έρχονται τα μηνύματα να ανταλλάσσουμε απόψεις μεταξύ μας οι ενδιαφερόμενοι φορείς από κάθε χώρα, είναι απελπισμένοι ότι ο Ισπανός φορολογούμενος δεν πληρώνει μεν, αλλά δεν έχει δρόμο συντηρημένο. Ποια νέα τμήματα αυτοκινητοδρόμων θα δούμε να λειτουργήσουν το επόμενο διάστημα και ποια τα επόμενα χρόνια? Αυτή τη στιγμή είναι σε εξέλιξη νέα έργα
τα οποία διακρίνουν σε δύο κατηγορίες. Εντελώς νέα έργα, όπως είναι το Πάτρα Πύργος, που είναι η επέκταση της Ολυμπίας Οδού. Είναι ένας νέος αυτοκινητόδρομος που θα ενώνει την Πάτρα με το Πύργο, από τα οποία τα 61 περίπου χιλιόμετρα είναι σχεδόν έτοιμα και μάλιστα θα παραδοθούν προς χρήση στο κοινό στο τέλος του μήνα, 31 Ιουλίου. Τα υπόλοιπα 13 χιλιόμετρα που λείπουν, ελπίζουμε, από ό,τι ακούω από τα μέλη μας, θα δοθούν τέλη Νοεμβρίου, κάπου εκεί. Αυτό είναι το ένα τμήμα, είναι συνολικά 70 χιλιόμετρα νέου αυτοκινητοδρόμου σε μια περιοχή με πάρα πολλά δυστυχήματα. Το δεύτερο έργο που είναι σε εξέλιξη είναι η επέκταση της κεντρικής οδού στη Θεσσαλία, το τελευταίο κομμάτι από την Καλαμπάκα μέχρι τα Γραβενά, την Εγνατία, το οποίο αυτό αναμένεται να παραδοθεί περί τον Απρίλιο του χρόνου. Ήδη έχουν δοθεί πολλά τμήματα της κεντρικής οδού, ήδη ο κόσμος απολαμβάνει τη χρήση και εξυπηρετεί πάρα πολύ, ιδίως στις πόλεις της Θεσσαλίας. Και το επόμενο έργο το οποίο πιστεύουμε ότι θα ξεκινήσει δεν είναι ένα έργο καινούριο, αλλά είναι ένα έργο, είναι η Εγνατία Οδός, η οποία έχει παραχωρηθεί πλέον σε ιδιώτες, δεν έχει ολοκληρωθεί η παράδοση, ελπίζουμε ότι θα γίνει μέχρι τέλος του χρόνου. Και θα αρχίσει η αποκατάσταση της λειτουργίας ενός δρόμου που δεν είχε συντηρηθεί όπως έπρεπε τα τελευταία χρόνια, καθώς και βελτιώσεις σημαντικές οδικής ασφάλειας, ενσωμάτωση των νέων κανονισμών των ευρωπαϊκών για οδική ασφάλεια και επεκτάσεις. Υπάρχει επίσης ένα έργο που πολύ πρόσφατα υπεγράφει επιτέλους, ένα έργο που κυρίως οι κάτοικοι της Κρήτης περιμέναν πάρα πολλά χρόνια. Είναι γεγονός, έχει υπογραφεί, αναμένεται να ξεκινήσει μόλις ολοκληρωθούν κάποιες προϋποθέσεις ακόμα η κατασκευή του. Έχει διάρκεια 5 χρόνια, είναι περίπου 200 χιλιόμετρα νέου αυτοκινητοδρόμου. Είναι το μεγαλύτερο κατασκευαστικό έργο αυτοκινητοδρόμων στην Ευρώπη. Έχει αξία περίπου 2 δις, μεγάλη κεφαλαιοχική δαπάνη και το κυριότερο είναι θα αλλάξει άρδεν η κακή κατάσταση όσον αφορά την ασφάλεια, που η Κρήτη θρηνεί πάρα πολλά θύματα, είναι από τις περιοχές της Ελλάδος που και λόγω νοοτροπίας, που πρέπει και αυτή να βελτιωθεί, έχει πολλά δυστυχήματα. Με την ολοκλήρωση της κατασκευής, ο δρόμος θα παραδίδεται σταδιακά προφανώς, γιατί είναι πολύ μεγάλος και κάθε περιοχή έχει τα προβλήματά της. Θα το καταλάβουν, πιστεύω, οι κριτικοί και θα τον ενσωματώσουν στην καθημερινή του ζωή. Είναι μεγάλο boost για την οικονομία της Κρήτης, για τον τουρισμό, για τις μεταφορές και κυρίως όμως είναι έργο οδικής ασφάλειας. Είναι σώζει ζωές, οι οποίες όπως ξέρετε είναι το υπέρτατο αγαθό. Ήδη έχουν ξεκινήσει και πρόδρομες εργασίες, να σας πω. Αυτό το μήνα ξεκινάνε πρόδρομες εργασίες, κυρίως στην οδική ασφάλεια πρώτα, γιατί αυτή ήταν η έμφαση. Άρα σύντομα θα το δουν και πολύ μέσα στους επόμενους μήνες θα τα δουν και οι κάτοικοι της Κρήτης για να το πιστέψουν, γιατί συνήθως δεν πιστεύουμε ένα έργο ότι έχει ξεκινήσει. Αυτό θα είναι άλλα 200 χιλιόμετρα, άρα είναι περίπου 40 πάνω στην κεντρική οδό, 70 και άλλα 250. Στην Εγνατία που είναι κοντά 1000 χιλιόμετρα θα δουν μια σημαντική βελτίωση οι κάτοικοι των περιοχών αυτών και οι χρήστες αυτών των δρόμων, οι οποίοι είναι, όπως σας είπα, πάρα πολύ καλή όσον αφορά τη λειτουργία και κυρίως όσον αφορά την ασφάλεια. Τώρα θα θέλαμε να μας δώσετε μερικές πρακτικές συμβουλές για την οδήγηση στους ελληνικούς αυτοκινητόδρομους εν μέσω θέρους. Θέλουμε να μας πείτε πώς πρέπει να οδηγούμε. Οι συμβουλές είναι πολύ απλές. Μην υπερβαίνετε το όριο ταχύτητος. Πριν ξεκινήσει το ταξίδι να έχετε γεμίσει με βενζίνη, με καύσιμα, παρόλο που υπάρχουν σταθμοί βενζίνης κατά μήκος όλων των αυτοκινητοδρόμων. Να ελέγχουν πολύ καλά τα λάστιχα, γιατί είναι συχνό το φαινόμενο κάποιοι να μένουν από λάστιχο στον δρόμο. Όσοι είναι οι μοτοσυκλιστές να φοράνε οπωσδήποτε κράνος και κυρίως αυτοί να σέβονται ακόμη πιο πολύ τα όρια ταχύτητας, διότι πράγματι οι δρόμοι είναι τόσο καλοί που σου επιτρέπουν να πας με πολύ μεγαλύτερες ταχύτητες, αλλά δεν συγχωρούνται κάποια μικρά λάθη που πιθανόν να γίνουν. Άρα αυτές είναι οι πρακτικές συμβουλές. Αν θέλετε να πω, να παίρνουν και νερό μαζί τους τώρα με τον καύσωνα. Θα θέλαμε να μας πείτε τώρα και για το δίκτυο ηλεκτρικών φορτιστών που υπάρχει στο δίκτυο των ελληνικών αυτοκινητοδρόμων. Θα σας πω, οι ελληνικοί αυτοκινητόδρομοι ήταν οι πρώτοι που εγκαταστήσαν φορτιστές ηλεκτρικούς αυτοκινήτων. Ήδη στην Ιόνια Οδό, όταν πρωτοξεκίνησε το 2016, όλα τα ΣΕΑ είχαν ηλεκτροφορτιστές. Άρα ήμασταν οι πρώτοι τότε που άκουγες ηλεκτρικό αυτοκίνητο και δεν ήξερες τι είναι αυτό.
Έκτοτε όλοι πλέον οι αυτοκινητόδρομοι, πλην της Εγνατίας, όλοι οι αυτοκινητόδρομοι έχουν σε όλα τα ΣΕΑ μεγάλο δίκτυο ηλεκτροφορτιστών, άρα όλοι όσοι προγραμματίζουν ταξίδια να μπαίνουν στις σχετικές εφαρμογές. Εφαρμογές, applications έχουν όλες οι εταιρείες παραχώρησης. Μπορούν, συμβουλεύω τους οδηγούς, πριν κάνουν ένα ταξίδι, να μπουν στο site του συγκεκριμένου αυτοκινητόδρομου που θα χρησιμοποιήσουν και να δούνε πού είναι τα ΣΕΑ, σε πόσα χιλιόμετρα, ποιους φορτιστές και τι είδους έχει, για να είναι το ταξίδι τους ευχάριστο και χωρίς άγχος ότι θα μείνουν στο δρόμο ή κάτι τέτοιο. Πάντως και τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα μπορούν να κινηθούν με ασφάλεια, τουλάχιστον κατά μήκος των ελληνικών αυτοκινητοδρόμων όλων. Κύριε Βράιλα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα στην εκπομπή Building the Future και ελπίζουμε να τα ξαναπούμε στο μέλλον με περισσότερους αυτοκινητόδρομους σε λειτουργία. Χάρηκα πολύ και εγώ, σας ευχαριστώ για την ευκαιρία. Ήταν για μένα μια ευκαιρία να αναδείξω την χρησιμότητα που δεν την ξέρει πολλοί κόσμος, των αυτοκινητοδρόμων σε θέματα ασφάλειας κυρίως και λειτουργίας και συντήρησης. Τα χρήματα των χρηστών που πληρώνουν στα διόδια εκεί πάνε.